flight altitude reached. Χαμός. Και το μεταξύ έχει άλλο drone. Τι ώρα είναι? Χαμός, έτσι. Ακόμη δεν έχει αλλάξει. Χαμός παντού.
Χαμός! Χαρούμενο δίκτυο, στις 21. Δεν ξέρω πού χαιρετάει η κοπέλα. Χαμός! Μιλάει στο τέτοιο. Πάρω το λάπτοπ.
Πέρα, 1 χιλιόμετρο είναι. Εδώ το μεταξύ βλέπω κι άλλο drone. Φαντάζεσαι να χτυπήσουν στον αέρα. Δεν είναι συμβήκανε. Από τα 10 θα χτυπάνε. Ναι, ναι. Άμα τρακάρετε, καταφέρετε και τρακάρετε τα drone, φίλε, τι να σου πω. Αυτό θα είναι από τα λίγα. Τι μπαταρία έχει, 8 λεπτά. Όχι, 31 λεπτά. Α, είναι μεγάλη μπαταρία. Φέτος είχε πάρα πολλά. Καμία σκέψη να παίρνεις. Ναι, πολύ. Γιατί όλοι κλειστήκαν στο σπίτι. Ναι. Αφού κοιμάσαι τη δουλειά του, το λέγανε, θα ρίξουμε λες.